Βλέπουμε την άσκηση κατανόησης 7 έχει στόχο να μας εξασκήσει κυρίως στην κατασκευή μιας λύσης σε φάσεις, σε στάδια. Έχω 10 αριθμημένους βόλους, προσέξτε λίγο και την αργό του μαθήματος, έτσι. Αριθμημένους σημαίνει αυτομάτως διαφορετικούς. Είναι σαν να μου λέει ότι έχουν ένα αριθμό πάνω, οπότε σημαίνει ότι έχω 10 διαφορετικούς βόλους. Με πόσους τρόπους μπορώ να τους βάλω σε μια σειρά, έτσι ώστε στην πρώτη θέση να έχω άρτιο βόλο και στην τελευταία θέση να έχω περιττό βόλο. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 οι παύλες λοιπόν, όσοι και οι βόλοι, και θέλω στην πρώτη θέση να έχω άρτιο βόλο. Άρα πόσους τρόπους έχω για να συμπληρώσω την πρώτη θέση? Η απάντηση είναι ότι έχω 5 τρόπους, έτσι μπορεί να παίξει οποιοδήποτε από τους 5 βόλους οι οποίοι έχουν άρτιο αριθμό. Οι άρτιοι αριθμοί εδώ είναι το 2, το 4, το 6, το 8 και το 10. Τώρα, θεωρούμε δεδομένον έναν από αυτούς τους τρόπους, σαν να καλύφθηκε αυτή η θέση και έχουμε κρατήσει το πρώτο αποτέλεσμα, το 5. Πάμε στο δεύτερο περιορισμό. Στην τελευταία θέση θέλω να έχω περιττό βόλο. 5 τρόπους για να βάλω περιττό βόλο, έτσι. Η περιττή βόλη είναι και αυτή 5. Άρα λοιπόν 5 τρόπους. Τώρα καταγράφω το αποτέλεσμα 5 και λέω ότι υπάρχουν 5 τρόπους και θεωρώ δεδομένον ένας από αυτούς. Τώρα, τι απέμεινε να συμπληρωθεί? Απέμεινε να συμπληρωθούν 8 θέσεις, στους οποίους αναγκαστικά έφυγε ένας άρτιος και ένας περιττός βόλος, αλλά αυτά που θα ρίξουμε σε αυτές τις θέσεις είναι οι 8 υπόλοιποι βόλοι, που είναι 8 διαφορετικά αντικείμενα. Συνεπώς, εδώ, άμα κάνω κανόνα γινωμένου, θα έλεγα ότι για αυτή την παύλα έχω 8 τρόπους για να τη συμπληρώσω, ένας από τους βόλους που έχουν απομείνει, 7 για την επόμενη κτλ. 6 για την επόμενη. Εδώ καταλαβαίνω όταν πέφτουν οι αριθμοί κατά ένα σε κάθε γύρο ότι κάνουν ένα πρόβλημα διατάξεων χωρίς επανάληψη. Αλλά επειδή όσα είναι τα αντικείμενα είναι και οι θέσεις, θα μιλάω για ένα πρόβλημα μεταθέσεων. Είπαμε ότι οι μεταθέσεις είναι η ειδική περίπτωση των διατάξεων χωρίς επανάληψη, που όσα είναι τα αντικείμενα είναι και οι θέσεις. Άρα το αποτέλεσμά μου είναι 8 παραγωγικό, το οποίο θα γράψουμε βέβαια στο καθαρό μας ότι προκύπτει από τύπων μεταθέσεων. Τώρα, όταν έχω καταγράψει και το 8 παραγωγικό, είναι σαν να έχω κάνει και μία επιλογή για την καταγραφή των μεσαίων θέσεων, μία τοποθέτηση δηλαδή βόλων. Άρα σε αυτό το σημείο εδώ έχει κλείσει η άσκηση, με την έννοια ότι έχει κατασκευαστεί η διάταξη με μία επίλυση σε φάσεις, σε στάδια.